κόκκινα φεγγάρια. Γκαράζι επεισόδου. Τα βίντεο ή θα τρώμε σουβλάκια. Κοίτα. Πάρε ένα σουβλάκι, άντε. Έγινε. Κέντρο μ' ακούει, ο Γιαννιός είμαι. Τι τα κάμετε μωρέ, καλάστε. Δόξα τω Θεώ, εδώ πάω στα ζώα, ναι. Ήντα, όχι δεν κάνω πιάσουσες, έχω γίνει 50 πλάς. Θα το πω μωρέ, θα το πω. Μανώλη τα κοπέλια ρε σου στέλνουνε χαιρετίσματα. Να είναι καλά. Εντάξει, καλά λέει να είσαστε, καλά να είσαστε. Μανώλη, σε χαιρετώ για άλλο ένα garage episode. Έτσι, θα δούμε άλλη μια μοτοσυκλέτα από την φοβερή συλλογή που έχεις με στρατιωτικές και αστυνομικές μοτοσυκλέτες. Ναι. Αυτό λοιπόν είναι ένα FS 750. Η πρώτη μοτοσυκλέτα που μας παρουσίασε η Yamaha με 5 βαλβίδες στον κύλινδρο ήτη 4x5 20 βαλβίδες. Ένα μηχανάκι εξαιρετικών επιδόσεων για την εποχή, όπου σαν πολιτικό εμφανίστηκε το 1986 και τώρα θα μας πεις εσύ πότε ήρθε στην ελληνική αστυνομία και πού υπηρέτησε. Το συγκεκριμένο μηχανάκι ήρθε το 1992 όπως και όλες οι μηχανές του ίδιου τύπου. Λοιπόν, μία από αυτές είχα πληροφορηθεί που υπήρχε στο Ηράκλειο. Δεν είναι η μόνη που ήρθε στην Κρήτη. Αυτές είχε η ομάδα Ζ στην Αθήνα. Ήτανε 10 χρόνια στην κυκλοφορία. Ναι, ήταν. Μετά μόλις πήραν τα Suzuki, ας πούμε, τα GSX, ναι, τα αποσύραν αυτά. Αλλά ήταν ένα πολύ καλό μηχανάκι, ας πούμε. Πρέπει να πούμε εδώ πέρα ότι ένας αστυνομικός, ο οποίος είναι με μοτοσυκλέτα, ζει πάνω στη μοτοσυκλέτα. Δηλαδή πρέπει η μηχανή να είναι μεγάλη, βολική και να έχει ανέσεις. Δεν είναι όπως μια στρατιωτική που είναι μικροκαμωμένη και επιθετική και έτσι μουλοχτή. Είναι Royal μοτοσυκλέτα, μια αστυνομική μοτοσυκλέτα. Πες μου Μανώλη, σε παρακαλώ, τι διαφορές έχει αυτό το μοντέλο, το οποίο είναι πολύς και το βγάζει η Yamaha έτσι, από το αντίστοιχο μοντέλο της πολιτικής έκδοσης. Λοιπόν, αυτή η μοτοσυκλέτα ερχόταν με τις βαλίτσες, το φάρο, το κουτί εγγράφων, τα basic class και τη σιρήνα. Το ρολόι είναι Yamaha. Ναι, το ρολόι, ας πούμε, ήταν το lock, ας πούμε, που όταν αναπτύσσε κάποιος με μεγαλύτερη την ταχύτητα, το λοκάραμε και λέγαμε ότι... Και αυτές οι κινήσεις γινόταν όλες από εδώ πέρα. Ναι, από αυτά είναι ένας διακόπτης που φυσικά δεν υπάρχει στην πολιτική μοτοσυκλέτα. Ναι. Και η ασύρματη που βάζει η ελληνική αστυνομία τι είναι? Αυτή ήταν η μήτρα και στις συγκεκριμένες μηχανές. Ωραία. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Μανώλη, θα φύγω τώρα εγώ και θα σε αφήσω να μας πεις 2-3 πράγματα για το πώς τη βλέπεις στα φρένα, αν βολεύεσαι και ο κινητήρας τι επιδόσεις έχει. Ναι. Δεν θα αισθανθείς μόνος, θα είμαι δίπλα εγώ. Απλά δεν θα φέρουμε στην κάμερα. Λοιπόν, πάω. Λοιπόν, αυτή η μοτοσυκλέτα είναι 750 κυβικά, βγάζει 106 άλογα, πράγμα που στην κατηγορία του και στην εποχή του δεν έβγαζε κανένα μηχανάκι της αστυνομίας. Λοιπόν, έχει πολύ καλά φρένα στο φρενάρισμα,
Και είναι ένα φοβερό μηχανάκι δηλαδή στις επιδόσεις του. Δηλαδή δεν ντρέπεται να πας με οποιαδήποτε ταχύτητα και να μην πατήσει φρένο και να μην σταματήσει, να μην σε ακούσει. Και το καλό που έχει αυτό, πλαγιάζει πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Έχει μία μονή δαγκάνα πίσω με μονό δισκόφρονο και διπλό δισκόφρονο με δαγκάνες μπροστά. Αυτά είναι τα χαρακτηριστικά της μηχανής που γνωρίζω εγώ, δηλαδή με τις λίγες γνώσεις που έχω. Εμένα αυτά τα λίγες γνώσεις έχω, μη μου τα λες. Όχι έχεις 500 μηχανάκια και μετά με τις λίγες γνώσεις που έχω. Εντάξει, δεν ήταν η δουλειά μου αυτή. Στις μηχανές λειτουργούσες, δηλαδή στη ζωή σου στις μοτοσυκλέτες ήσουνα. Στη σύνταξή σου μοτοσυκλέτες φτιάχνεις αυτές που είχες στη ζωή σου. Έχεις 15 μηχανές στο ένα καρά. Όχι, μόλις πήρα σύνταξη άρχισα να ζω. Πω ένα φοβερό πράγμα. Λοιπόν, Μανώλη, αυτό το έχεις πάρει εσύ προφανώς από τον ΟΔΗ, κάποιο πληστηριασμό, έτσι. Ναι, αυτό ήταν, ναι. Ένα μηχανάκι το οποίο κυκλοφοράει πλέον σαν ιστορικό κλπ. Δεν έχει κανονικές πινακίδες. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραία η δουλειά που έχεις κάνει. Το μηχανάκι είναι άψογα αναπαλαιωμένο, μου αρέσει πάρα πολύ. Επειδή το είχα δει όταν το πήρες στην πρώτη του μορφή, το έχεις κάνει η γούστο περφέτο. Ωραία, μπράβο σου, Μανώλη. Γι' αυτό, σε ευχαριστώ. Μπράβο σου, Μανώλη. Γενικά, εσύ τα φτιάχνεις, δηλαδή, άμα κάτσεις πιτίδια, άμα δεν σου σπάσει τα νεύρα κάτι στην αρχή. Γιατί η αλήθεια είναι μεταξύ μας, όταν σου σπάσει κάτι στα νεύρα στην αρχή. Ναι, εντάξει. Σταματάς, δεν μπορώ να προχωρήσεις. Άλλη μέρα. Σε εκνευρίζει. Λοιπόν, Μανώλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν κοντά μας. Εσείς, φίλες και φίλοι, να ξέρετε ότι ήταν ο Μανώλης ο Κοζονάκης, ο Ιωάννης, φυσικά η Γεωργία πίσω από την κάμερα που την ευχαριστούμε που μας αντέχει. Και ήταν άλλο ένα Garage Episode στα ελληνικά. Να είσαστε όλοι καλά!